Άλλο περπάτη δεν είναι. Αυτός εδώ φυτάγε... Μπράβο, μπράβο. Μίτσο. Διώχτα. Διώχτα. Χτύπα τον, χτύπα τον. Μπράβο, έλα, πάμε. Μπράβο. Κοίτα που δεν μου σηκώνει την ουρά τώρα. Μαλακώσατε τώρα. Μαλακώσατε τώρα. Πάρε εδώ. Τι θέλεις? Όπως είναι, μην πατήσει, μην πατήσει από πάνω τίποτα και σταματήσει. Όχι. Εκεί. Έλα από Προυνό! Τρελαθήκαν τα σκυλιά. Ηρεμήσανε κιόλας τώρα, ξεκαβλώσανε κιόλας, ναι. Κοίτα. Όπως λέγεται δεν είναι καρδιασμένο. Ρε Γιάννη, τώρα είναι και σκοτάδι να μου. Το πιάνω, αλλά δεν τη σηκώνει πολύ εδώ. Ξεχαρμανιάσανε τώρα. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Να το σηκώσω να περάσει. Μην το φοβίζεις, μην το φοβίζεις. Πάρτε, σβήσει την κάμερα. Εγώ να κατουρίσω. Κοίτα, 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 κοίτα. Όχι, όχι, το φοβόνται και εκεί πρέπει να δέσουμε κανένα